από το 2006 μέχρι και από το 2005 μάλλον μέχρι το 2010 ήμουν χρήστης ουσιών, συγκεκριμένα ηρωίνης. Τώρα θα μου πεις πως έμπλεξες εκεί. Δεν θέλει πολύ, παιδιά. Λίγο περιέργεια. Για μένα, στην περίπτωση τη δικιά μου, ήταν η δεύτερη επιλογή οι φίλοι να μου το πασάρουνε, αλλά εγώ επέλεξα την περιέργεια. Ήθελα από μόνος μου να ξέρω τι εστί ηρωίνη. Και πιστέψτε με ότι παροτρύνω δηλαδή και παιδιά που ψάχνονται γενικά στη ζωή τους να μην επιχειρήσουν τέτοιες διαδρομές. Από την περιέργεια λοιπόν εγώ ξεκίνησα και έκανα χρήση ηρωίνης. Πρώτα απ' όλα ξεκίνησα με χασίσι, με μαύρο. Λοιπόν κόσμο στην ηρωίνη και η ηρωνία είναι ότι έλεγα ότι έβλεπα χρήστες ηρωίνης να παίρνουν τη μυτιά τους, ξέρω εγώ, και να έρχονται στην πλατεία μαστουρωμένοι, και έλεγα ότι wow, εγώ δεν πρόκειται ποτέ να γίνω έτσι σαν κι αυτόν, δεν θα το δοκιμάσω ποτέ, θα πάω με τη ζωή μου μπροστά κτλ. Και είναι τραγική ηρωνία λοιπόν, γιατί κατέληξα κι εγώ να είμαι σαν κι αυτούς μετά από κάποια χρόνια. Και δεν βρήκα μαύρο στην Ομόνια και περιέργεια λέω άντε ας πάρω μια φορά να δοκιμάσω, ξέρω εγώ. Επόμενη μέρα ξαναπήγα. Και μετά πολυλογώ ξαναπήγα και με αυτά και με αυτά περάσαν 6 μήνες. Στους 6 μήνες λοιπόν λέω σταματάω, δεν πάει άλλο. Αρχίσει και χάνα λίγα κιλά, λίγα τα κιλά, γιατί στην αρχή σε κάνει να τρως, μετά από κάποιο διάστημα δεν θες να φας τίποτα, πρέπει να έχεις μόνο αυτό για να κινηθείς, για να σηκωθείς από το κρεβάτι, να πας στην τουαλέτα, να βγεις έξω, να δεις φίλους, να μιλήσεις, να κάνεις. Άμα δεν έχεις το φιξάκι σου, τελείωσε, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα, δεν μπορεί να κουνηθείς. Στην αρχή είναι ψυχολογικό, μετά γίνεται και σωματικό. Και βλέπω ότι είναι πολύ χάλια στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Καταλαβαίνω ότι τα παιδιά της ηλικίας μου που δεν έχουν δουλειά νιώθουν πολύ πεσμένοι, και αυτό σημαίνει επιρρεπία και επιρρεπής σε πράγματα τα οποία δεν θέλει ο οργανισμός να κάνει και μόνο από αντίδραση θα τα κάνει. Οπότε έχουμε να βοηθήσω, παιδιά, πραγματικά το θέλω μέσα από την καρδιά μου. Είναι κρίμα και άδικο, γιατί δυστυχώς η πολιτική μας δεν τους νοιάζει καθόλου. Δηλαδή τους συμφέρει αυτό που γίνεται, γιατί σε συμφέρει να σε βλέπουν σαν ζώο, δηλαδή μαστουρωμένο όλη την ώρα, να μην σκέφτεσαι, να μην βλέπεις τηλεόραση, ώστε να μην βλέπεις όλα αυτά που περνάνε στην ουσία μέσα στη Βουλή, και αυτοί να τα ψηφίζουν και να τα βάζουν μπροστά, να τα δουλεύουν, και εσύ σαν ζώο να ψάχνεις τα λεφτά σου, να πας να πιεις την ηρωίνη σου. Δηλαδή θέλουν αυτοί συγκεκριμένα θέλουν να σε νοιάζει μόνο αυτό το πράγμα. Να έχεις τα λεφτά, να πας να πάρεις τη δόση σου. Είτε να κλέψεις, είτε να οτιδήποτε. Ήταν πρώτα οι γονείς, γιατί τα παιδιά είναι αθώα πλάσματα. Συνήθως τα παιδιά το θεωρούν και μόδα, ότι απελευθερώνονται. Ένα παιδί 13-14 ετών που βρίσκει τα χρήματα να αγοράσει? Κοιτάξτε να δείτε, αρχικά δεν αγοράζει κανένα παιδί. Είναι όλα κερασμένα. Δεν έβρισκε τσιγαριλίκι, και του έδωσαν κάτι άλλο. Δηλαδή ο προμηθευτής αυτός που του έδινε, που του πουλούσε ινδική κάναβη, μετά από ένα διάστημα του είπε δεν έχω, αλλά έχω ηρωίνη. Έχει κάτι άλλο που είναι, ναι, δεν κάνει κακό, όπως συνήθως λένε και όπως πλησιάζουν. Δηλαδή, λένε πώς μόνο ήξερε να κάνει την χρήση ή δεν την έκανε ενδοφλέβη? Του την κάναν τη χρήση.